για όλα τα καθημερινά μας πρέπει, που μας γεμίζουν ενέργεια και ευτυχία. Εγώ, Αλφα Μέγα. Και εμείς εδώ με τη Μαρίνα μας. Μαρίνα μου, καλώς μας ήρθες. Ευχαριστώ. Χριστιανό μου, καλώς σας βρήκα. Καλή να αρχίσει η νέα εκπομπή. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μαρίνα μου. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Και να ξεκινήσουμε, να μαγειρεύουμε. Έτσι. Λοιπόν, να μαγειρέψουμε, να δείξουμε όμως πρώτα και τη συνταγή μας, να σημειώσει και ο κόσμος όλα αυτά που θέλει να σημειώσει. Παγωτό σίκο με λευκή σοκολάτα θα φτιάξουμε. Mm. Ναι, και εδώ αυτό είναι μαρμελάδα σίκο με πινόλια, καρύδια. Πολύ φρεφτική. Ναι, και με ούζο. Οπότε φέραμε, είναι η συνταγή που βάλαμε στο newsletter αυτού του μήνα στις πελάτησές μας. Θα ανοίξω, Μαρίνα. Βέβαια, είναι για σένα. Ωραία, να δούμε πρώτα τη συνταγή μας και θα ανοίξουμε εδώ και σε ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Λοιπόν, θέλουμε 100 γραμμάρια καρύδια, 300 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 300 γραμμάρια λευκή σοκολάτα σε κομματάκια, 500 γραμμάρια σίκα καθαρισμένα και κομμένα στα 4, θα μας πεις εσύ αν γίνεται και με παστά, γιατί μπορεί να θέλει κάποιος να το κάνει εκτός εποχής των φρέσκων, κομμένα στα 4 και 1-2 σίκα για το γαρνίρισμα. Αυτά είναι τελικά μας. Αυτά μόνο. Ωραία, για να το ανοίξω και αυτό, Μαρίνα μου. Οχ, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Έχει και σισάμι. Ναι, σισάμι καβουρδισμένο, πινόλια καβουρδισμένα, καρύδια, ούζο. Είναι σαν να τρως όλες τις υπερτροφές μαζί. Όλα μαζί. Είναι πραγματικά μέσα σε ένα μπαζάκι. Σε ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ, Μαρίνα μου. Να είσαι καλά. Λοιπόν, πάμε να δούμε την εκτέλεση μας. Ωραία. Πώς θα το κάνουμε. Είναι εύκολο, φαντάζομαι. Είναι πάρα πολύ εύκολο, με 4 μόνο υλικά, αλλά και με το Thermomix είναι ακόμα πιο εύκολο, γιατί όπως γνωρίζουμε όλοι, το Thermomix είναι μια συσκευή η οποία αντικαθιστά πολλές μικροσύσκευες και με ένα μόνο κάδον κάνουμε τα πάντα. Και το ζύγισμα και το μέτρημα και τα πάντα. Ωραία. Και εμείς ξεκινάμε με τα καρύδια μας, για να αλέσουμε τα καρύδια μας. Θα τα ζυγίσουμε, θέλουμε περίπου 100 γραμμάρια. Που είναι και πολύ θρεπτικά, έχουν και πολύ καλά, έτσι. Άξι, θα τα λες όλα, γιατί θέλω και για το γαρνίρισμα. Και το άλεσμα γίνεται πάρα πολύ απλά, με 2 δευτερόλεπτα. 2 δευτερόλεπτα μόνο? Μόνο, στην ταχύτητα 5. Ωραία. Αυτό ήταν. Και μας ειδοποιά ότι έχει τελειώσει. Μέχρι να το γυρίσει στο κουμπάκι, τελειώνει. Θα σας δείξω λίγο. Δεν έμεινε τίποτα. Υπάρχουν διάφορα τρίξ για να λέσεις και χοντροαλεσμένο και εντελώς πιο αλεσμένο. Τώρα, το επόμενο που έχουμε, βάζουμε τη σοκολάτα μας, 300 γραμμάρια λευκή σοκολάτα. Και βλέπετε με το ζύγισμα, η ζυγαριά βοηθά πάρα πολύ τη ζαχαροπλαστική που θέλουμε ακρίβεια. Τώρα η μαγειρική αυτό σχεδιάζουμε. Να μας μείνει και κανένα κομματάκι μισή μαζί μου, θα το τιμήσουμε. Ναι, δεν υπάρχει πρόβλημα, πλάτε. Ωραία. Και θέλουμε και 300 γραμμάρια φρέσκα γκρέα. Βλέπετε είναι απλά τα υλικά. Το παγωτό αυτό που μπορούμε να φτιάξουμε, Μαρίνα μου, πόσο καιρό μπορούμε να το κρατήσουμε στην κατάψυξη? Αρκετές μέρες, αλλά δεν θα μείνει γιατί είναι τόσο νόστιμο και καταναλώνεται εύκολα και με τα καρύδια μέσα, με όλα αυτά. Ωραία. Τώρα, θα ρυθμίσουμε, έχουμε βάλει τη φρέσκα κρέμα και τη σοκολάτα και τώρα θα κάνουμε τον γκανάζ, όπως λέμε. Ουσιαστικά, αν δεν κάνω λάθος, είναι 3 λεπτά. Α, που θέλει για να κάνει τη διαδικασία. Μάλιστα, στους 50 βαθμούς, ταχύτητα 2. Ωραία. Είναι απίστευτο με πόση ταχύτητα και πόση ακρίβεια φτιάχνει τα πάντα. Ναι, και εύκολα. Ναι. Εύκολα, πάρα πολύ εύκολα με τα υλικά που έχουμε συνήθως στο σπίτι. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι αξιοποιούμε και τα υλικά που έχουμε. Και τώρα αυτή η διαδικασία, εάν δεν είχα Thermomix, θα ήθελα μπεν μαρί. Ξέρετε, 2 κατσαρόλες. Να είμαι από πάνω να ανακατώνω. Τώρα με το Thermomix καταργούμε τον Ben Marie. Ναι. Και ένα άλλο πλεονέκτημα είναι ότι κάποια υλικά, κάποια συστατικά θέλουν συγκεκριμένες θερμοκρασίες για να
μην καταστρέφονται. Να μην καταστρέφονται και να έχεις και τέλειο αποτέλεσμα. Mm-hmm. Μεταξύ αυτών και η σοκολάτα, και η σοκολάτα γιάσπη. Οπότε με αυτόν τον τρόπο έχουμε ένα ελεγχόμενο ζέσταμα. Εδώ, Μαρίνα, μου θέλω να σε ρωτήσω, μέχρι να τελειώσει εδώ και ο χρόνος. Εδώ οι συνταγές που έχουμε. Εδώ έχει μέσα, ας πούμε, είναι δύο βιβλία, τα οποία είναι και τα δύο με συνταγές. Μάλιστα. Να πούμε ότι η συνταγή, η οποία φτιάχνουμε σήμερα, βρίσκεται στην ιστοσελίδα μας. Κάνουμε manual αυτή τη συνταγή για να δουν και οι πελάτες, ας πούμε, και ο κόσμος, ότι μπορεί να φτιάξει οποιαδήποτε συνταγή θέλει. Τώρα, αυτά τα βιβλία που βλέπετε έχουν το δικό τους cheat, που αντί να διαβάζεις τη συνταγή, το βλέπεις από μέσα. Που σε κάποια άλλη εκπομπή θα δουλέψουμε με αυτόν τον τρόπο για να δω και πόσο απλό είναι. Με το chip, έτσι να είναι όλα. Σήμερα είπαμε να κάνουμε το παγωτό σίκου, γιατί είναι και προς το τέλος τώρα τα σίκα. Ναι. Και το παγωτό ακόμα το θέλουμε, έτσι κάθε απογευματάκι. Οπότε είπαμε να συνδυάσουμε και τα δύο. Αυτή η μαγειρική που κρατάς είναι γραμμένη από εμάς με κυπριακά δεδομένα. Είναι τα φαγητά της καθημερινής μας επιλογής. Μέσα μπάμιες, αυτά βλέπω εδώ. Γαρίδες με μέλεν και δεντρολίβα. Αυτές πρέπει να είναι τέλειες. Τέλειες, γιατί ξέρεις, καμιά φορά μπορεί. Βέβαια, από ό,τι μου έχουν πει, έχει να κάνει και με το είδος της γαρίδας. Δεν ξέρω, δεν τα πολύ καταλαβαίνω αυτά, αλλά. Επειδή δεν πρέπει να είναι πολύ σφιχτή, δεν πρέπει να ψηθεί πολύ και μέσα στο θέρμομιξ πετυχαίνει το τέλειο ψήσιμο. Σπαγγέτι μπολονές, μακαρόνια με σάλτσα ντομάτας και βασιλικό, ψαρόσουπες, σούπα τραχανά. Εδώ τα πάντα. Τα πάντα έχει μέσα. Πολύ ωραία. Και σίγουρα οι πελάτες έχουν την καθοδήγηση τη δική μας για να φτιάξουν και όλες τις δικές τους τις συνταγές, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν σημαίνει ότι όποιος αγοράζει το Thermomix κάνει μόνο τα δικά μας δεδομένα. Κάθε νοικοκύρα έχει τα δικά της δεδομένα. Άρα μπορούμε να βάλουμε και δικές μας συνταγές, έτσι να τις προσαρμόσουμε. Να τις προσαρμόσουμε πάρα πολύ εύκολα. Τώρα βλέπουμε εδώ ότι εμείς με μεγάλα γράμματα κάτω η θερμοκρασία είναι η θερμοκρασία που έχω ζητήσει εγώ. Πάνω με μικρά γράμματα έχει αναγραφεί 50 βαθμούς, που σημαίνει ότι έχει φτάσει στη θερμοκρασία που θέλω. Και μου δίνει και 8 δευτερόλεπτα να κρυώσει η συσκευή για να ανοίξει τώρα με ειδόπια. Και τώρα έχει λιώσει η σοκολάτα μου. Αν θέλετε να το δείτε. Πολύ ωραία. Εντάξει. Τέλεια. Τώρα, αυτό σύμφωνα με τη συνταγή πρέπει να μπει μισή ώρα στο ψυγείο να κρυώσει, να παγώσει λίγο. Εγώ έχω ήδη έτοιμο το κρύο μείγμα. Μάλιστα. Για να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Και σε αυτή θα την περίπτωση φάμε και σήμερα, παιδιά. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Τώρα, σε αυτή την περίπτωση βάζω το χτυπητήρι, το οποίο είναι ένα βοηθητικό εξάρτημα του Thermomix. Mm-hmm. Το Thermomix δεν έχει εξαρτήματα, έχει κάποια βοηθητικά. Mm-hmm. Και μεταξύ αυτών και το χτυπητήρι, που το χτυπητήρι μας βοηθάει και για τη φρέσκα, την κρέμα και για τη μαρέγκα. Και τώρα θα το βάλουμε 2 με 3 λεπτά θα το δούμε, ίσως 2 και θα το δούμε, στην ταχύτητα 3,5 για να με βοηθήσει να φρατέψει το μείγμα. Βοηθά το χτυπητήρι, θα με βοηθήσει να γίνει πιο ωραίο το μείγμα, να φουσκώσει λίγο και μετά θα προσθέσουμε τα άλλα υλικά. Αυτή η συνταγή είναι πάρα πολύ εύκολη. Αλλά το πιο σημαντικό με το Thermomix είναι ότι όταν έχεις τα υλικά στο σπίτι, οποιαδήποτε ώρα φτιάχνεις το κάθε τι. Ό,τι θέλεις. Γιατί δεν λερώνεις τίποτε, χρησιμοποιείς μόνο το Thermomix και πλένεται μόνο του. Το πιο σημαντικό. Πλένεται μόνο του. Βάζεις νερό, λίγες σταγόνες υγρό και πλένεται. Και δεν χρειάζεται. Να πληθεί. Δεν είναι ακριβώς σκουμπάκι, υπάρχει μια ρύθμιση απλή που μπορείς να το πλένεις. Βαριόμαστε να κάνουμε κάτι, γιατί βαριόμαστε είναι η διαδικασία του τι θα λερώσουμε. Το μετά. Με το Thermomix. Μπορεί να βάλεις κάτι μέσα στο φούρνο να μυρίζει ωραία, αλλά όταν γυρίσεις και δεις το νεροχύτη, την τυπούρνα σου, τι έχει μέσα. Ακριβώς. Είναι εκεί που λες, τάξη. Ακριβώς. Ωραία. Εμείς απλά να πούμε ότι αξιοποιούμε όλα τα υλικά που έχουμε στο σπίτι. Εμείς διαλέξαμε το σίκο σήμερα. Η συνταγή αυτή μπορεί να γίνει και με άλλα φρούτα. Τώρα μπορώ να το σταματήσω.
με τα ρόδια έχουμε έναν ωραίο χυμό με ρόδι στην ιστοσελίδα. Αλήθεια? Που μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Εγώ είμαι λάτρης του ροδιού και χυμό ροδιού, αυτά τα πάντα. Τα ρόδια είναι, τα λατρεύω. Ναι, είναι ωραίο. Και μπορεί, σας λέω, είναι ανάλογα με την εποχή και το τι έχουμε, τα αξιοποιούμε. Δεν πετάσουμε τίποτε με το θέρμο. Άρα βάζεις τα σίκα τώρα. Θα βάλω τα σίκα, περίπου 500 γραμμάρια σίκα. Πάντως παρακολουθούν όλοι με μεγάλη προσοχή. Αυτό έχω να πω εδώ. Είναι... τώρα που θα το δοκιμάσουν να μας πούν τη γνώμη τους. Λείπει λίγο σίκο, γιατί νομίζω κάποιος... πήρε έτσι ένα κομματάκι. Είπε σήκω, σήκω στο πριν το σηκώσει άλλο. Λέει κουβέντα, μα θα ρίνα μου. Έχει σημασία. Εκεί πήγε το σήκω. Εντάξει, δεν πειράζει. Είπαμε, υπάρχει μια κουβέντα που λέει βρεσίκο, σήκω στο πριν το σηκώσει άλλο. Τώρα θέλω και 80 γραμμάρια καρύδια και τα υπόλοιπα θα τα αφήσω για τον ντεκόρ. Μπορώ να τα βάλω και από εδώ. Ωραία. Και. Τέλεια. Έλα, Ανδρέα μου, έλα να δεις, έλα από κοντά. Δεν το πιστεύω, μα μετράτα. Έλα από κοντά, Ανδρέα μου, να μάθεις, έλα. Έλα. Έλα να μάθεις να κάνεις το τραπέζι. Να μας κάνω τραπέζι. Πρέπει να το αγοράσεις όμως, Ανδρέα μου, εντάξει. Το τραπέζι. Όχι, το τραπέζι. Έλα, Ανδρέα μου, εδώ. Κοντά να πρέπει να μας το πεις, πριν να σε αφήσουμε να το κάνεις μόνος σου. Πάνε εύκολο. Να ακολουθήσεις τις οδηγίες ακριβώς για να εκπαιδευτείς. Τελείωσε η συνταγή μας. Βεβαίω. Απλά η κρέμα αυτή που έχει γίνει, τη βάζεις σε μία φόρμα και μπαίνει στην κατάψυξη. Σίγουρα θέλει ένα βράδυ να σφίξει. Έχει μέσα κομματάκια έτσι ωραία. Ναι, έχει κομματάκια σίκο. Δεν είναι έτοιμο για να το φάμε, αλλά έχω φέρει μαζί μου έναν το έτοιμο. Ναι. Πρέπει να πήξει απλά. Και να πούμε ότι η σπάτουλα με βοηθά να αδειάζω όλο το μείγμα που υπάρχει μέσα. Και όταν έχω θέρμο, δεν χρειάζομαι οτιδήποτε βοηθητικό. Τώρα. Αυτό να το πάρουμε αυτό πίσω. Αυτό είναι του θερμομίξ? Όχι. Δεν είναι. Δεν χρειάζεται. Αυτό είναι ένα δοχείο που έχει κάθε νοικοκύρα. Μόνο να μου επιτρέψει να αναφέρω. Άρεσε μου, ρε παιδιά, μου έκλαινε μου πάνω η φόρμα. Ωραία. Άρα, Μαρίνα μου, το έχεις ξεφορμάρει κιόλας. Μάλιστα. Αυτό είναι έτοιμο. Τώρα, εδώ. Από την κατάψυξη κατευθείαν ξεφορμάρισμα. Περιμένεις λίγο, το παίρνεις λίγο στο ψυγείο και μετά. Και φυσικά, εντάξει, η κατάψυξη δική μας δεν είναι όπως τους επαγγελματίες που είναι το παγωτό όπως είναι, απλώς. Τώρα, εγώ μπορώ να βάλω από πάνω λίγα καρύδια ή κάθε νοικοκυρά το γαρνίρι όπως θέλει. Πολύ ωραία. Αλλά είναι μια εύκολη λύση. Περιμένουμε την τραπέζι. Την ομάδα. Θέλω να το δει πώς πλένεται η ζωή. Άμα θέλετε. Δεν έχετε νερό εδώ. Αν είχετε, θα το κάνουμε. Αν θέλετε, μπορούμε να το κάνουμε. Παίρνει ώρα, Μαρίνα μου, για να γίνει. Όχι, ένα λεπτό. Να βάλουμε ένα μπουκάλι. Ωραία. Έχουμε υγρό το πιάτο. Θα δώσω μισό λεπτάκι. Ένα λεπτάκι να δω. Γιατί έχει απ' όλα την κουζίνα μας μόνο μου. Ακόμη δεν να δούμε έτσι λίγο υγρό. Ναι, εδώ. Αν θέλεις παξιμάδια αυτά κάτι να φας, Μαρίνα μου, να ξυπνήσεις, έχουμε τα πάντα. Ευχαριστώ. Α, ωραία, έχουμε και τα καλαθάκια μας εδώ. Τέλεια, πολύ ωραία. Έχουμε τα καλαθάκια μας εδώ που θα δώσουμε δώρα σε λίγο. Θα κλέψουμε λίγο υγρό των πιάτων, αλλά θα σας το αναπληρώσουμε. Μην ανησυχείτε καθόλου. Αυτός που θα κερδίσει το καλαθάκι θα είναι καινούριο το δικό του. Δώστε μου ένα λεπτό. Αφού ζήτησε ο Ανδρέας μας, δηλαδή το πλήσιμο είναι θερμό. Αλίμονο. Τώρα. Βάζω. Που θα σε πάρει. Κοιτάξτε. Βάζω νερό. Να σκεπαστούν τα μαχαίρια ουσιαστικά. Οι λεπίδες του. Ναι, οι λεπίδες μέσα. Βάλε, Χριστιανά μου, 2-3 σταγόνες υγρών των πιάτων. Ωραία. Okay. Και αφού είναι ο Ανδρέας εδώ, έλα, Ανδρέα, θέλεις να το ρυθμίσεις για να δεις πόσο απλό είναι. Πάτε εκεί το εικονίδιο το πρώτο που είναι το χρόνος. Ναι. Και με το διακόπτη γύρισε να πάει 1-0-0, ένα λεπτό δηλαδή.
βάλουμε. Ναι, ωραία. Πάτε στη θερμοκρασία στο κεντρικό, βάλε 60 βαθμούς. Ωραία, και η ταχύτητα 4. Όλοι οι νοικοκύριδες θα φύγουν από εδώ. Ναι, ωραία. Θα τρέξουμε ενώ όλους. Τούτος ο τρόπος, φεύγουν τα πολλά από το θέρμομιξ και ένα ξέπλυμα μετά τελειώνει. Στα τελευταία 10 δευτερόλεπτα θα δυναμώσουμε να πάει στην ταχύτητα 8 για να μου καθαρίσει και από πάνω. Να πάει γύρω-γύρω το νερό, ναι, και ναι, ψηλά. Ναι. Πρέπει να βάλουμε βραστό νερό. Όχι βραστό νερό. Βραστό νερό. Όχι, δεν χρειάζεται. Ζεστό νερό, όχι, δεν χρειάζεται. Απλώς. Καταρχάς, το πλυντήριο τον πιάτο. Καταρχάς, Βαρβάρα, να μας πει τι πλένει. Να σας πω, μπαίνει και στο πλυντήριο τον πιάτο, αν θέλετε. Αλλά όταν έχετε θερμομίξ, το χρησιμοποιείτε συνέχεια. Δεν θα το στερηθείς ανάμιση ώρα που θα κάνει την πλύση στο πλυντήριο τον πιάτο. Μα είναι μου, μην το ψάχνεις. Είχαμε τη συζήτηση σήμερα στο γραφείο, έτσι γύρω στις 2, για το αν έχουμε πιάτα μέσα στην κούρνα, μας σπίτι, άπλυτα κλπ. Η Βαρβάρα μας είπε ότι εγώ, κοπέλες, δεν έχω ποτέ άπλυτα. Βάλω τα μέσα στο πλυντήριο, δύο μέρες ξεκινώ το. Οπότε, βρήκε τη λύση. Συζητούμε σας στο ούνους, όσοι έχουν πλυντήριο κάτω. Εντάξει, πιάσαμε την κουβέντα και ξεχάσαμε το βάλω. Να το δυναμώσουμε, αλλά δεν έχει πρόβλημα. Ωραία. Και τώρα πρέπει να αδειάσει, ναι, κάπου βέβαια για να καθαρίσει. Τώρα μπορώ να το αδειάσετε λίγο κάτι. Μπορείτε να το δείτε ότι, ναι, έχει ήδη καθαρίσει. Άμα να αδειάσω. Ένα ξέπλυμα μόνο. Ένα ξέπλυμα και τελειώνει το. Τέλεια. Άντε, Αντρέα μου, ετοιμάσου. Πολύ ωραία. Έτοιμο. Θα φάμε και βέβαια. Μπορείτε να το δοκιμάσετε. Θα το κόψουμε, να το σερβίρουμε. Τέλεια. Να φέρω εδώ πιατάκι να πάρουμε. Ελάτε. Ωραία. Να βάλω έτσι 3-4 κομματάκια μαρίνα μου για όλους. Αντρέα μου, έχει εδώ κουταλάκια. Τι, χαρτοπετσέτες. Το θερμομίξ. Έλα το γλυκό. Και θα φέρουμε μέσα και το καλαθάκι μας. Κοιτάξτε, αυτό που θέλουμε εμείς είναι να το δείτε από κοντά. Αυτή είναι η... Τέλεια. Να πάρω και κουταλάκια. Όταν το δεις, όλοι το θέλουν. Είναι, βλέπεις πόσο πρακτικό είναι και θα κάνουμε και διαγωνισμό με το Thermomix σε λίγο καιρό εδώ στην εκπομπή, οπότε μια χαρά. Μαρίνα μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια και σας περιμένουμε ξανά σύντομα και να ξεκινήσει και διαγωνισμός μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε.